νιώσει ότι κάποια στιγμή καλέστηκες να υπηρετήσεις στερεότυπο? Και ποια ήταν αυτή η στιγμή? Ναι, βέβαια. Όπως η μια! Έχω μπει και εγώ σε αυτή την... Ξέρεις, πολλές φορές συνειδητοποιείς ότι έχεις να κάνεις με στερεότυπο όταν καλείσαι να το υπηρετήσεις. Τι είπε ο άνθρωπος? Μπράβο του! Και υπάρχει μια ψιλοσύγκρουση μαζί του. Και το έχω... Πρόσεξε. Και έχω κληθεί να το υπηρετήσω. Απαράδεκτα πράγματα. Βλέπε πρωινός καφές. Αλλά και με έχει επηρεάσει στερεότυπο που υπάρχει σε σχέση με τον εαυτό μου. Δηλαδή, εγώ για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα πίστευα ότι είμαι χαζή. Επιτέλους πες και κάτι λογικό! Ξανθιά χαζή, επειδή ήμουν ξανθιά. Τι να κάνουμε. Εγώ έχω γεννηθεί φυσική ξανθιά. Wow! Παθιά ξανθιά. Και μου είχε δημιουργηθεί τέτοιο άγχος που επιζητούσα και έκανα τεστ νοημοσύνης για να δω αν πραγματικά επιβεβαιώνεται το στερεότυπο. Καλά, κρασιά. Δηλαδή. Σε αγγίξαμε. Αυτό θέλω να δεις. Πόσο βαθιά μπορεί να επηρεάσει ένα στερεότυπο όμως, έτσι. Πόσο βαθιά μπορεί να επηρεάσει έναν άνθρωπο βιωματικά όταν το ζει. Λέμε τώρα. Άρα ουσιαστικά τι ήταν, η συνταγή ήταν αυτή. Κλήθηκα να υπηρετήσω μια συνταγή με το συγκεκριμένο τρόπο. Είναι αλήθεια ότι ξεπουληθήκατε για το χρήμα. Ντροπή σας! Εκεί λοιπόν ήρθε μια πρώτη σύγκρουση. Το αφήγημα δε, την ώρα που εγώ κλήθηκα να υπηρετήσω αυτό το εντός εισαγωγικών τηλεοπτικό στερεότυπο, το αφήγημα ήταν άλλο. Αυτό ακριβώς, τίποτα. Ήτανε το κορίτσι με τις πέντε γλώσσες που ήρθε από τις ειδήσεις. Ναι. Δεν συναντιότανε πουθενά αυτό. Άρα εγώ ήμουν ένα πράγμα που έπρεπε να υποδηθεί ένα άλλο πράγμα. Μα πιστεύω ότι είμαι χαζή. Αντεπενούμε! Αντεπενούμε!